Βρισκόμαστε για άλλη μια φορά στο Game of Thrones με τον επίσημο δυνατότερο άνθρωπο του κόσμου, Γκότζο Σάτορου. Καλησπέρα σας. Θέλω να μας πείτε τα 3 σας αγαπημένα άνιμε. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης, ανέφερε πως ένα από τα αγαπημένα του άνιμε ήταν το Chainsaw Man. Και εννοείται ότι θα του έκανα την κλασική ερώτηση που έχω πάντα στο μανίκι μου. Η διαφορά ήταν ξεκάθαρα η απάντησή του που με άφησε έκπληκτο και άφωνο ταυτόχρονα και ιδιαίτερα η άνεση που είχε εκείνη την ώρα. Το Chainsaw Man για τα βυζιά της Μάκημα. Για όλα και για τις πάρτι. Το κινητό μου το έχεις. Κάτσε να δείξω το τέτοιο. Μας κάνει σεξουαλική δήλωση για την Power. Αυτό είναι το γνωστό gender swap. Εννοείται, έτσι πάντα είμαι κλόουν. Μπάκι. Κάποιος μπάκι! Λοιπόν, θέλουμε να μας απαντήσεις τα ποια είναι τα 3 αγαπημένα σου άνιμε. One Piece, Attack on Titan και Jujutsu Kaisen. Attack on Titan γιατί? Είναι το plot είναι απλά απίστευτο. Η Eva είναι... πώς θα το κάνουμε τώρα. Τι πιστεύεις εσύ για όλους τους haters μιλάνε άσχημα για το animation του Attack on Titan? Δεν ξέρουνε, δεν έχουνε γούστο. Δεν έχουνε γούστο. Κράζουν ολόκληρο community. Τολμάει. Hey, ένα γομάρι. Σε μένα μιλάς. Όχι, τον είπε γομάρι. Σε μένα μιλάς. Μέγα λάθος. Σε μένα μιλάς. Θα γίνει χαμός. Με λένε κύριε Γομάρι. Γκότζο, η φίλη μας στο background μας κάνει μια σημαντική ερώτηση για σένα. Αληθεύει ότι βλέπεις hentai? Να μην δω το ιστορικό σου, Καλή συνέχεια. Έλα εδώ πριν να απαντήσεις, το κοινό σε περιμένει! Σέντζου Καγουαράκη από το Tokyo Revengers, θέλω να μας πείτε τα 3 σας αγαπημένα άνιμε. Πρώτα έχουμε το Evangelion, το αγαπάω. Ωραία. Δεύτερο, θα πω Chainsaw Man. Τρίτο, να δεις, θα έλεγα Demon Slayer. Demon Slayer, γιατί σου άρεσε τόσο πολύ το Demon Slayer? Για τα βυζιά της Μίτσουρη. Βρισκόμαστε για άλλη μια φορά στο Game of Thrones μαζί με τον εξυπηρετικό μας Zenitsu, ο οποίος θα έχει την τιμή να μας πει τα 3 του αγαπημένα άνιμε. Και έναν Γκότζο Σάτορο επίσης να μας κορεύει. Έλα εδώ κι εσύ, ποια είναι τα 3 σου αγαπημένα άνιμε? Λοιπόν, πρώτο, Dragon Ball. Φαντάζομαι για ξεκάθαρους λόγους λόγω παιδικής ηλικίας κτλ. Και παιδική ηλικία και ότι με τράβαγε ακόμα και όταν μεγάλωσα 12-13, τώρα 14, ακόμα βλέπω. Παρακολουθώ, το κάνω rewatch, μου αρέσει πάρα πολύ γενικά. Παίζω και όλα τα παιχνίδια, τους τίτλους στο PlayStation και στο κινητό. Δεν υπάρχει παιδί που να μην έχει δει στο μια φορά το Dragon Ball. Το επόμενο. Μακάρι δηλαδή. Μετά One Piece. One Piece δεν το βαριέσαι που έχει πολλά επεισόδια. Όχι. Η reality ξεκίνησα Φεβρουάριο, το τελείωσα κοντά στο Μάιο και τώρα βλέπω τα επεισόδια. Μου αρέσει πολύ ως Big 3. Έχει κοινά σημεία με τον Dragon Ball και γενικά όλο αυτό με τραβάει, οπότε ναι, One Piece. Ξεφεύγουμε τελείως από τα υπόλοιπα, Demon Slayer. Για μένα, επειδή είμαι γλυκός. Όχι μόνο. Όχι μόνο! Βλέπετε αυτό! Δεν σας αρέσει τώρα εδώ! Δεν σ' αρέσει ο Ζενίτσου! Δεν σ' αρέσει η Μάκημα να πάει να παίρνει τη χινάτα! Είμαστε εδώ πέρα μαζί με τον φίλτατο Ντόμαντονο, Καλησπέρα. ο οποίος έφερε και τον άρχισε να με σκοτώσει. Ξεκάθαρα. Δηλαδή, με θέλεις για ντόνατ. Ξεκάθαρα. Φίλε, τι θα φάω εγώ? Τι θα φας? Έχω γυναίκες. Και... Τι! Σε φέραμε εδώ πέρα για να μας πεις για τα 3 σου αγαπημένα άνιμε. One Punch Man. Ναι.
Σ' αρέσει ο Σαϊτάμα? Ξεκάθαρα είναι ο καλύτερος. Έχει απίστευτο motivation. Μια που λέμε για το Σαϊτάμα, πιστεύεις ότι το Σαϊτάμα Ναι. έχει one shot τον Goku? Ξεκάθαρα. Προσβάλλει όλο το υπόλοιπο community το οποίο βλέπει. Επόμενο άνιμε. Λίγο δύσκολο. Θα έλεγα Black Lagoon. Δεν είμαι... Fate Zero. Fate Zero, τι σε τράβαγε στο Fate Zero γιατί θες να το δεις? Μ' άρεσε πολύ η σειρά Fate. Είχα δει λίγο το visual novel όταν το είχα πάρει. Μετά είπα, ας δω και λίγο το. Βασικά ψέματα. Πρώτα είχα δει το Fate Prisma Ilia με τα Lolis. Ενώ έδινα πανελλήνιες. True story. Και μετά είχα αρχίσει το Fate Zero μετά το visual novel και τώρα είμαι στο δεύτερο visual novel. Βασικά στο δεύτερο round του visual novel γιατί έχει 3. Βρισκόμαστε για άλλη μια φορά στο Game Athlon και είμαστε μαζί με τον Άκου Αχώσινο από το Σινοκό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος ήταν σε όλες τις υπόλοιπες συνεντεύξεις. Ο κάμεραμαν κάνει το όνειρο πάντα γούσταρε. Ξεκάθαρα, αγόρι μου, ό,τι καλύτερο να βρω ίσως και τον πατέρα μου κάποια στιγμή στο μέλλον. Αν το βρεις τι θα του κάνεις? Κοίτα, αυτό είναι ένα μυστικό το οποίο το κρατάω μέσα μου, δεν θα το πω σε κανέναν. Πες μου το αγαπημένο σου άνιμε. Το αγαπημένο μου anime, θα σου πω το 86. Έχει πολύ δράμα μέσα και είναι από τα πιο underrated anime που έχουν mecha και ξεκάθαρα γαμάει. Οκ, μπορώ να καταλάβω το γιατί. Δεύτερη ερώτηση και η κυριότερη για εμένα. Είναι αλήθεια ότι σημαίνει αδερφή σου τα έχετε? Αυτό θα το μάθεις στην επόμενη season ή αν έχεις διαβάσει το manga θα ξέρεις ήδη. Και η τρίτη ερώτηση και η καλύτερη. Ποιο είναι το χειρότερο άνιμε που ξέρεις? Το χειρότερο θα μου βάζει δύσκολα γιατί δεν έχω χειρότερο. Βασικά, όχι, θα σου πω κάτι. Ποιο είναι το άνιμε το οποίο το αγάπησες στην αρχή και μετά ξενέρωσες? Το αγάπησα στην αρχή και μετά ξενέρωσα. Ναι. Με ποιο θα πήγαινε, Rosario and Vampire. Γιατί, τι σε τάραξε το άνιμε? Μετάλλαξε στο τέλος γιατί ως γίνεται το εξής, ότι υπάρχει αυτό το romance. Γίνεται όλο αυτό το romance και είναι τόσο ωραίο στην αρχή γιατί προσπαθεί να προστατέψει το main protagonist, το αγόρι, ξέρω εγώ. Αλλά στη τελική, επειδή είναι vampire, του δίνει τη δύναμή της σε αυτόν και γίνεται και αυτός ένα Ξέρεις ότι όλο αυτό το σκυπάρω έτσι. Ναι, ξεκάθαρα. Για άλλη μια φορά βρισκόμαστε στο Game Athlon με τον πιο σοβαρό χαρακτήρα του Tokyo Revengers με σκοπό να εκδικηθεί τον πρωταγωνιστή, τον Κισάκι Τέτα. Καλησπέρα. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις τα τρία ή και δύο, ή όσα αν με θεωρείς εσύ τα αγαπημένος και γιατί. Και γιατί κιόλας, Λοιπόν, Tokyo Revengers. Τώρα το γιατί για το plot. Έχει πολύ ωραίο plot. Black Butler, γιατί είναι dark και μ' αρέσει. Και το τρίτο θα έλεγα Death Note. Death Note λόγω, ξέρω εγώ, για το plot, το πώς πάει και όλη η ηρωνία με το Light και τον L. Γιατί είναι dark. Άρα εσένα σου άρεσε τον Dark Type anime. Αυτά είναι, ωραία. Τέλεια. Καταγορή μου. Σε ένα Σε άλλη μια καθόλου απειλητική ημέρα για μένα, βρισκόμαστε σε μια συνέντευξη με τη Miss Μάκημα, την οποία όλοι αγαπάμε. Ναι, let's go. Θα μας φάξει βοήθεια. Λοιπόν, θέλουμε να μας πείτε τα τρία σας αγαπημένα άνιμε. Λοιπόν, Jojo, Bleach και Jujutsu Kaisen. Το Τζότζο για τα βυζιά. Κοίταξε να δεις, είμαι εκεί. Ναι, το δηλώνω. Το δηλώνεις, άρα εσένα σου αρέσει το Τζότζο. Το Τζότζο σου αρέσει για τα βυζιά. Ναι. Ωραία. Ποια είναι τα άλλα δύο? Το Blitz γιατί? Και αυτό για τα βυζιά. Της Γιορουίτσι. Πού το ξέρε, να με κάνει expose. Πού το ήξερα, την κάνω expose. Το Jujutsu Kaisen γιατί? Γιατί είναι η Μάκη μέσα. Για τη Μάκη. Ναι, Τη Μάκη του μάγκα ή για το άνιμε? και τα δύο. Τι σου αρέσει τη Μάκη του άνιμε? Είναι hot, έχει κοντό μαλλί, έμπαινα. Σε ένα Γαμίσου! Ουμάι!
χάθηκε. Σας αρέσουν τα χοντρά φι... Λοιπόν, εγώ νόμιζα ότι θα έλεγες Death Note για το τέλος. Ο Πανάικα. Εννοείται, cut! Όλα για να πάμε! Μέγκομι-τσαν! Τι κάνεις εδώ? Έχουμε μαθήματα βιολιού σήμερα. Να σου πω, θες και εσύ μαθήματα? Και εσύ? Και εσύ? Και οι δυο σας! Σας αρπάζω! Μακριά! Εν τω μεταξύ, όλοι μου λέτε τα χαλάς όλα στα κόσμο. Δεν καταλαβαίνω αυτό το μικρόφωνο τι είναι. Αυτό το μικρόφωνο το πρέπει να μου ακούτε καλύτερα. Subscribe!